Ο άνθρωπος εκπαιδεύεται από τη γέννησή του και διαμορφώνεται σε μια αναγκαία μηχανή. Στο κέντρο της καθημερινότητάς μας κυριαρχεί η ιδέα της υπακοής. Ένα υπάκουο όν μπορεί εύκολα να χρησιμοποιείται και να πλάθεται. Η κοινωνία ζώνεται από εξουσίες που του επιβάλλουν καταναγκασμούς, απαγορεύσεις και υποχρεώσεις ως παραμικρές λεπτομέρειες. Η ζωή μοιάζει σαν μια ισόβια ποινή που πρέπει να εκτίσεις. Κάθε άτομο στη θέση του. Πρέπει να αποφεύγονται οι ομάδες, η ανεξέλεκτη επικοινωνία, η σχέση των ατόμων, οι άτακτες μετακινήσεις και η επικίνδυνη συναδέρφωσή τους. Κάθε στιγμή επιτηρείται, αξιολογείται και κυρώνεται η συμπεριφορά του καθενός. Θα δείξουμε ότι μπορούμε να διαχειριστούμε όρους, συστήματα παρακολούθησης και ελέγχου εκατομμυρίων δραστηριοτήτων την ίδια στιγμή σε ολόκληρη την επιφάνεια της Αττικής και να μπορέσουμε να τις ρυθμίσουμε, να τις κοντρολάρουμε. 1,5 εκατομμύριο δραστηριότητες και λειτουργίες που πρέπει καθημερινά να ελεγχθούν, πρέπει η ελληνική κοινωνία με τις δομές που συγκροτεί να αποκτήσει την ικανότητα ασφάλειας. Ο χρόνος τεμαχίζεται και μετριέται με την ώρα. Έχει ανταλλακτική αξία ανάλογα με τη χρησιμότητά του. Καθορισμός των ρυθμών, εξαναγκασμός σε καθορισμένες δραστηριότητες. Η σύγχρονη δουλεία παράγει μηχανοποιημένα και εξαρτημένα άτομα, εκβιάζοντας τον άνθρωπο να βγάλει τα προς το ζήν, μετατρέποντας τον εκμεταλλευόμενο σε έναν ευτυχή υπήκο. Οι τράπεζες, τα χρηματιστήρια και οι κεφαλαιούχοι επιχειρηματίες είναι οι αυτόκλητοι διαχειριστές ενός πλούτου αμφίβολα συσσωρευμένου και άνισα κατανεμημένου, το κυνήγι του οποίου θεοποιεί και νομιμοποιεί το καπιταλιστικό σύστημα ως μια φυσική και δίκαιη συνθήκη. Για όποιον δεν έχει τίποτα για να ζήσει, αυτή η συνθήκη δεν υπήρξε ποτέ. Αν κάποιος δεν έχει καμία πρόσβαση στον κόσμο της ιδιοκτησίας, η επίθεση που θα εξαπολύσει ενάντια αυτού του κόσμου, απλώνοντας το χέρι του πάνω στα πλούτη για να τα κλέψει, είναι αναγκαία και δίκαιη. Σε κάθε καταπιεσμένο, σε όλους τους αποκλεισμένους αυτής της κοινωνίας. Το ένθυτο της ελευθερίας δεν θα μπορέσουν να το θανατώσουν ποτέ. Το μυαλό μας βρίσκεται στους εξεγερμένους του κορυδαλού. Δεν είναι το έγκλημα που αποξενώνει την κοινωνία, αλλά μάλλον το έγκλημα οφείλεται στο ότι νιώθει κανείς σαν ξένος μέσα στην κοινωνία. Θα ήταν υποκρισία και αφέλεια να πιστεύει κανείς ότι ο νόμος είναι φτιαγμένος για όλο τον κόσμο και στο όνομα όλου του κόσμου. Είναι προτιμότερο να αναγνωρίζεις ότι ο νόμος είναι καμωμένος για μερικούς και επιβάλλεται σε άλλους. Τέρμονες δίκες, γραφειοκρατία, αυθαιρεσία. Η εμπλοκή από μόνη της αποτελεί τιμωρία. Ο δικαστικός μηχανισμός συντηρείται απομυζώντας οικονομικά όσους παγιδευτούν στα γρανάζια του. Διωγγώνεται και ισχυροποιεί τη θέση του στον κόσμο της εξουσίας. Στα δικαστήρια συναντιούνται δύο τάξεις ανθρώπων. Τα εγκλήματα των μεν είναι καθόλου νόμιμα και αξιοπρεπή, ενώ ακόμα και η υποψία παραβατικότητας των δε τιμωρείται προς συμμόρφωση και παραδειγματισμό των υπολείπων.
den Prozessen am 8. Mai, wo ja jetzt nur noch dieser Sergio ist, ja, hatte ich also sehr, sehr stark das Gefühl, dass es also halt nur darum geht, ganz gezielt sozusagen Leute mit politischem Hintergrund in den Knast zu stecken. Nicht so sehr um die Straftaten. Und dass jetzt sozusagen dieses Totschlagteil, sozusagen Molotow-Cocktail, dass das benutzt wird halt, um halt ganz gezielt Leute, über die es Informationen gibt, in den Knast zu packen. Ne? Das heißt, es kann also jedem passieren heutzutage, der schon mal auf irgendeiner Demo oder irgendwo, der schon mal eingefahren ist, der schon mal was geklaut hat, der also irgendwo schon mal was gemacht hat, wenn der heutzutage bei irgendeiner Randale oder irgendwo in irgendeiner Demo oder irgendwo festgenommen wird, kann es ihm jederzeit passieren, dass ihm diese Aussage sozusagen zur Last fällt, ne, des geworfenen Molotow-Cocktails. Ne? Nicht aufgrund von dem, was er getan hat, sondern einfach aufgrund von seinem politischen Hintergrund. Ich glaube, das hat halt was mit der aktuellen politischen Entwicklung zu tun. Ne? Μετά τα βασανιστήρια και τις εκτελέσεις, το εκδιοικητικό σύστημα της εξουσίας, για να μην προσβάλλει το ευαίσθητο λαϊκό συναίσθημα, επινόησε μια πιο εξανθρωπισμένη εκδοχή στο πρόβλημα της τιμωρίας. Η φυλακή στη σύγχρονη μορφή της δημιουργείται το 18ο αιώνα. Ο μαζικός εγκλισμός επικρατεί των υπολείπων ποινών. Τα κτίρια των φυλακών γίνονται τα νέα σύμβολα της άρχουσας τάξης στην αποκλειστικότητα να τιμωρεί. Η φυλακή είναι ένα φάντασμα που πρέπει να προβάλλεται συνέχεια εναντίον εκείνων που τα μάτια τους είναι ικανά για παραπέρα βλέμματα, για άλματα πέρα από τα κοινωνικά κελιά. Αποτελεί κομβικό σημείο για τη διαφύλαξη της κοινωνικής ειρήνης, το τελευταίο και ισχυρότερο προπύργιο της εξουσίας στον πόλεμο ενάντια στην κοινωνία. Λειτουργεί με βάση τις αποτελεσματικότερες μεθόδους καταστολής, βασανισμού και χειραγώγησης. Κάθε δομικό της στοιχείο, από την αρχιτεκτονική μέχρι τους εσωτερικούς νόμους, εξυπηρετεί τη διαδικασία της καταστολής και της απομόνωσης. Εντός των τυχών υπάρχουν κανόνες ανάλογοι με εκείνους που ισχύουν στην κοινωνία έξω από τα τείχη, αλλά επιβάλλονται με μεγαλύτερη ένταση. Βασιλεύει η αυθαιρεσία και η σιωπή καλύπτει τα πάντα. Οι κρατούμενοι είναι ιδιαίτερα ευάλωτοι καθώς βιώνουν την καταστολή πιο άμεσα και απροκάλυπτα. Ένας μηχανισμός παραγωγής ελπίδας συντηρείται με σκοπό τη διατήρηση της τάξης. Οι έγκλειστοι, έχοντας πάντα σε κάτι να ελπίζουν, στην ουσία εκβιάζονται να παραμένουν υπάκουοι. Για όσους συνεργάζονται και παραμένουν ήρεμοι, υπάρχουν ευεργετικές ρυθμίσεις, ενώ έστω και οι ψίθυροι αντίδρασης τιμωρούνται και καταγράφονται προκαλώντας πειθαρχικές ποινές. Στέρηση αδειών, απομόνωση, μεταγωγές. Ναρκωτικά, κυρίως ψυχοφάρμακα, μοιράζονται αφιδώς, ολοκληρώνοντας σωματική και νοητική καταστολή. I think every prisoner has the right to go outside. They have done enough thinking. They have listened to many years in the trials. The situation becomes very hard for you if you know that you will not be able to see everybody you know for many years, and the prison itself here is not a punish. We are sitting, all of us, we are sitting here because so that the people outside are scared and keep on doing their jobs and keep on earning money and don't, worry about their lives and about their emotions. So I think that all of the laws in Greek have absurd punishments. Even the drug laws, it's a total fuss. And I think that every prisoner in here should go outside
And yeah, this is my answer to this. This is not a punish. This is just a punish to society, so that people keep on ducking down and going to their jobs. Οι σχέσεις μεταξύ των κρατουμένων και οι συμπεριφορές τους επιτηρούνται με τρόπο ώστε να μην δημιουργούνται σχέσεις αλληλεγγύης επικίνδυνες να ταράξουν την ηρεμία της φυλακής. Βασική τακτική που εφαρμόζεται για να σπάσει το ηθικό και τους δεσμούς ανάμεσά τους είναι οι συχνές μεταγωγές. Ο έλεγχος πρέπει να είναι συνεχής. Το πανοπτικό σύστημα του Bentham είναι η αρχιτεκτονική αποτύπωση του αδιάλειπτου ελέγχου. Στο διάφανο κυκλικό κλουβί, ο φύλακας από έναν κεντρικό πύργο επιτηρεί τους έγκλειστους χωρίς οι ίδιοι να μπορούν να τον δουν και να ξέρουν αν και πότε παρακολουθούνται. Δημιουργείται η αίσθηση 24ωρου επιτήρησης και οι κρατούμενοι γίνονται δεσμοφύλακες του εαυτού τους και καταλήγουν να αυτοελέγχονται. Το στοιχείο της απομόνωσης είναι ένα αποτελεσματικό όπλο για τη λειτουργία της φυλακής. Στοχεύει στην πνευματική και ψυχολογική εξόντωση του ανθρώπου. Το μυαλό αποδιοργανώνεται, οι αισθήσεις χάνονται, ο χρόνος σταματά να κυλά. Αποτελεί χαρακτηριστικό γνώρισμα νέου τύπου φυλακών που ανεγείρονται. Το 2002 χτίζονται τα λευκά γυαλιά στη Λάρισα. 2 χρόνια πριν κατασκευάζονται και οι φυλακές υψίστης ασφαλείας κλειστού τύπου του Μαλανδρίνου, γεγονός που περνάει σχεδόν απαρατήρητο. Οι νέες φυλακές τύπου Μαλανδρίνου δημιουργούν νέες εντάσεις. Υπάρχει πλήρης απομόνωση στις ακτίνες, υπάρχουν 480 κρατούμενοι οι οποίοι υφίστανται τον πανοπτισμό. Η διάδρομη είναι τόσο στενή που το μάτι χάνει την αίσθηση της μέτρησης των αποστάσεων. Τα προάβλια είναι υπερβολικά μικρά. Υπάρχει αδυναμία επικοινωνίας με την οικογένειά μας λόγω των τζαμιών και επειδή η φυλακή είναι διαχωρισμένη σε 10 πτέρυγες. Ουσιαστικά μιλάμε για 10 μικρές απομονώσεις. Την ίδια περίοδο στην Τουρκία ανεγείρονται παρόμοιες φυλακές τύπου F. Οι κρατούμενοι και σύντροφοί τους έξω από τις φυλακές ξεκινάνε μαζική απεργία πείνας διαμαρτυρώμενοι για την επικείμενη μεταφορά τους. «122 πεθαίνουν. Εκατοντάδες άλλοι επιζούν με ανεπανόρθωτες σωματικές και νοητικές βλάβες. Türkiye'liyim, Malatyalıyım, Kürdistanlıyım. Yunanistan'da politik mülteciyim. Üniversiteden öncesiyken 1999 yılında İstanbul'da tutuklandım. 2 yıl kadar İstanbul'da Ümraniye hapishanesinde kaldım.